sa quel che sarà. Non mi dire d'aspettare il domani che verrà. È una porta che tu chiudi fra me e te. Se stasera ti decidi a rispondermi di sì, i domani che verranno li dedico solo a te. Meglio stasera che domani, ormai domani chi lo sa quel che sarà. Nasce il giorno muore e la notte porterà l'incertezza del domani, chissà, chissà. Basta un desiderio solo a non farti riposare, è una pulce sul lenzuolo che dormire non ti fa. Meglio stasera che domani, ormai domani chi lo sa. Ποια άλλη κυρία? Στη διπλανή αίθουσα. Καθόταν μαζί με μια άλλη κυρία και τώρα φεύγει μαζί της. Καθόταν με μια άλλη κυρία στη διπλανή αίθουσα. Μάλιστα. Ποια κυρία? Δεν ξέρω και το όνομά της. Μπορείτε να μου την περιγράψετε? Βεβαίως. Ήσουνα στο εστιατόριο με τη Φούλη? Όχι. Με ποια ήσουνα τότε? Με καμία. Τον καρσόν είναι τρελό δηλαδή? Εντελώς, δεν τον είδες πως γυάλιζε το μάτι του? Α, γυαλίζει το μάτι του. Καλά, εγώ θα ρωτήσω τη Φούλη που δεν γυαλίζει το δικό της. Όχι, και της Φούλης γυαλίζει, μην νομίζεις. Δεν πειράζει, εγώ θα τη ρωτήσω να μου πει αν ήταν ή δεν ήταν. Άστο. Ήταν. Α, ήταν. Ήταν. Δηλαδή, περνούσε απ' έξω, είδε φως και μπήκε. Πόσο καιρό τα έχετε? Τα έχουμε τώρα, μα τι έκφραση είναι αυτή, βρεάνα, τίποτα δεν έχουμε. Απλώς αφίλοι, είπαμε κι εμείς να το κάνουμε. Και εμείς αφίλοι το κάνουμε, δεν το κάνουμε σαν εχθροί. Ναι, κατά αυτή την έννοια κάτι έχουμε με τη Φούλη. Ωραία! Είχα έναν άντρα να με κερατώνει, τώρα έχω και έναν εραστή να μου κάνει το ίδιο. Κέρατον έδωσες, κέρατον θα λάβεις. Σωστά, αλλά επειδή εμένα στο δικό μου το κεφάλι δεν χωράνε δύο κέρατα, λέω να απαλλαγώ από το ένα, το δικό σου. Α, όχι, δεν το δέχομαι. Ποιος ερώτησε? Όχι αμέσως, κυρία μου, χωρίζουμε επειδή αντιληφθήκαμε στη ζωή του άλλου κάτι το ανεπαίσθητο, κάτι το μηδαμινό, κάτι το ανύπαρκτο θα έλεγα. Δηλαδή τώρα θα πεις δεν τη γνωρίζεις κάτι Φούλη? Όχι, τη γνωρίζω. Γι' αυτό θα χωρίσω. Για μια γνωριμία. Τι να σου πω τώρα, ρε. Να μην πεις τίποτα. Εγώ τόσο καιρό γιατί σε μοιράζομαι με το Γιάννη. Εγώ δεν σε κεράτωσα, εσύ το ξέρεις. Το δικό μου δεν πιάνεται. Και εσύ τώρα το ξέρεις με τη Φούλη, άρα ούτε και το δικό μου πιάνεται. Ωραία, ωραία, αφού είμαστε και δύο ενήμεροι, δεν βρίσκω τι άλλο έχουμε να κάνουμε πια μεταξύ μας. Πώς, όλο και κάτι θα βρούμε να κάνουμε. Μη γίνεσαι χυδαίος. Μα δεν είπα τίποτα. Ναι, αλλά το σκέφτηκες, όλο αυτό σκέφτεσαι. Δεν μπορείς να μην με αντιμετωπίζεις μόνο σαν σκεύος Ιδονή. Μα δεν σε αντιμετωπίζω μόνο σαν σκεύος Ιδονής, αλλά πότε κι εγώ τη χρειάζομαι την Ιδονή. Να πας στη Φούλη, ρε! Τόσο πολύ ζηλεύει. Ναι, ζηλεύω, γιατί δεν έχω το δικαίωμα. Έλα, σε παρακαλώ τώρα, μη με στεναχωρείς. Δεν γίνεται, Πέτρο, δεν μπορούμε να συνεχίσουμε άλλο έτσι. Πρέπει να χωρίσεις με τη Φούλη. Και εσύ με το Γιάννη. Ναι, αλλά μου είναι δύσκολο. Γιατί εμένα μου είναι εύκολο. Αλλά εδώ που φτάσαμε δεν υπάρχει άλλη λύση. Πρέπει να πούμε στο Γιάννη και στη Φούλη τι συμβαίνει. Ναι, μα δεν μπορώ. Πρέπει. Γιάννη, έχω να σου πω κάτι πολύ σοβαρό. Γιάννη, ξέρεις, οι ανθρώπινες σχέσεις... Καμιά φορά είναι απρόοπτες. Η καρδιά Φούλη παίρνει τους δικούς της δρόμους και δεν μπορείς να την ελέγξεις. Πρέπει να χωρίσουμε. Γιατί αγαπώ την Άννα, έχω σχέσεις μαζί της. Πέτρο, μίλησες? Τι πράγμα? Είπες τίποτα? Όχι, αγάπη μου, δεν είπα τίποτα. Μα πώς, εγώ σ' άκουγα που μίλαγες. Κάτι έλεγα μόνος μου. Άρα μιλάς? Καμιά φορά, άμα έχω έννοιες. Βρε Πέτρο, σε απασχολεί κάτι? Όχι, τίποτα σοβαρό. Μήπως έχει να κάνει με μένα? Με σένα, αγάπη μου, προς Θεού, πώς το σκέφτηκες κάτι τέτοιο? Γιάννη, έχω να σου πω κάτι πολύ σοβαρό και θέλω να με καταλάβεις. Όχι, αυτό είναι το παθές. Γιάννη, έχω να σου πω κάτι πολύ σοβαρό. Γιάννη, ο γάμος μας πεθαίνει. Αυτό είναι πένθυμο, σιγά μην του βγάλω και κόλληβα. Γιάννη. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι έγινε, δεν κοιμάσαι? Όχι, σε περίμενα. Γιατί? Γιάννη. Έχω να σου πω κάτι πολύ σοβαρό. Τι πράγμα? Γιάννη. Ναι. Τι ώρα να βάλω το ξυπνητήρι?
Αποκλείεται. Η Μπούλα δεν σου κρύβει τίποτα. Μου κρύβει. Δεν το δέχομαι που να σε δω τούμπανο. Η Άννα έχει γκόμενο. Γιάννη, τι εκφράσεις είναι αυτές? Καλά, δεν λέω τίποτα. Θα το ψάξω λίγο το πράγμα και μετά θα σου πω. Πώς θα το ψάξεις? Έχω σκεφτεί έναν τρόπο. Να πουλήσω το σπίτι. Για ποιο λόγο, Γιάννη? Γιατί δεν μας χωράει πια εδώ μέσα. Και αν το πουλήσω το σπίτι, που θα μένουμε, σε τσαντήρι? Όχι, δεν λέω αυτό. Να πουλήσει εσύ του το δω, να πουλήσω εγώ το οικόπεδο στη Ζάκυνθο, να τσοντάρουμε και με ένα δάνειο και να πάρουμε μια μονοκατοικία έξω. Σε ένα προάστιο. Ποιο προάστιο? Έχω βρει κάτι στον Παράδεισο, στο Μαρούσι. Μπορούμε να το πάρουμε και με ευκολίες πληρωμής. Ποιοι να το πάρουμε? Εσύ και εγώ. Από κοινού? Ναι, το σπίτι θα είναι γραμμένο και στο δικό σου το όνομα και στο δικό μου. Δεν νομίζω πως θα ήθελα κάτι τέτοιο. Γιατί δεν σ' αρέσουν μονοκατοικίες, Όχι, μ' αρέσουν. δεν σ' αρέσει ο Παράδεισος. Όχι, μ' αρέσει. Τότε τι, μήπως δεν θα ήθελες να έχουμε το σπίτι εξ αντιαιρέτου. Όχι, δεν είναι αυτό. Τότε γιατί δεν το σκέφτεσαι πιο σοβαρά. Ένα παιδί να κάνουμε, θα πρέπει να φύγουμε από εδώ μέσα. Άσε να το κάνουμε πρώτα αυτό το παιδί. Δεν πρέπει σιγά σιγά να βάζουμε μπρος. Έλα, βρε Γιάννη, τώρα. Αλλά και παιδί να μην κάνουμε. Δεν είναι όμορφο να χτίσουμε μια φωλίτσα για τα γεράματά μας. Μα τι σου ήρθε ξαφνικά με τα γεράματά μας? Τι, κάποια στιγμή θα γεράσουμε κι εμείς. Τι είμαστε, οι βουγιουκλάκοι? Ναι, δεν λέω, θα γεράσουμε. Βέβαια, τη μισή μας ζωή την έχουμε ζήσει, μπορώ να σου πω. Δεν πρέπει να φροντίσουμε για την άλλη μισή. Γιάννη, πολύ δεν το προχωράς το πράγμα. Σε λίγο θα μου πεις να αγοράσουμε και οικογενειακό τάφο. Τώρα που το λες, δεν είναι και κακή ιδέα. Έλα, μην γίνεσαι μακάβριος. Γιατί εγώ θα ήθελα να είμαστε για πάντα μαζί. Ωραία, εσύ θα το ήθελες. Γιατί εσύ δεν θα ήθελες? Όχι, δεν είναι αυτό. Απλώς λέω επειδή δεν ξέρουμε τι συμβαίνει με τα θάνατον, καλύτερα να αφήσουμε αυτή τη συζήτηση. Ο Παράδεισος μπορεί να περιμένει. Λοιπόν, τι συμπέρασμα βγάζεις? Κανένα. Κανένα. Και γιατί δεν το πουλάει το σπίτι να αγοράσουμε ένα άλλο μαζί? Γιατί μπορεί να είναι συναισθηματικά δεμένη με αυτό το σπίτι. Είναι πολύ ευαίσθητο κορίτσι η Μπούλα μου. Δένεται με τα πράγματα. Δεν ξέρω τι κάνει με τα πράγματα, αλλά το σπίτι δεν το πουλάει γιατί δεν θέλει να είναι δεμένη μαζί μου. Γιάννη, είναι πολύ δύσκολο για ένα κορίτσι να πουλήσει το πρικόν του. Γιολάντα, πού τα πουλάς αυτά? Δεν πουλάω τίποτα. Απλώς προσπαθώ να εξηγήσω τη συμπεριφορά της. Μια εξήγηση μόνο υπάρχει. Η Άννα όχι μόνο έχει γκόμενο, αλλά έχει σκεφτεί και το διαζύγιο. Είσαι τρελός για δέσιμο. Τότε γιατί δεν το πουλάει το σπίτι? Γιατί είναι τσιγκούνα. Είναι ευαίσθητη ή τσιγκούνα? Και τα δύο. Είναι μια ευαίσθητη τσιγκούνα. Α, μάλιστα. Από ευαισθησία και τσιγκουνιά δεν θέλει να πάρουμε σπίτι μαζί. Και όχι μόνο, γιατί Γιάννη μου, το σπίτι σήμερα δεν είναι καλή επένδυση. Τα κίνητα είναι ξεπερασμένα στην εποχή μας. Σήμερα ο καλός ο κόσμος αγοράζει μετοχές, ομόλογα, τέτοια. Έχεις λεφτά, πάρε ομόλογα ΕΤΒΑ. Α, το βλέπει από επενδυτική άποψη. Ακριβώς. Το τεστ που της έκανες, Γιάννη μου, δεν έχει καμία αξία. Μπορεί σήμερα κάποιος για 1002 λόγους να μην θέλει να αγοράσει ακίνητο. Και τι τεστ να της κάνω, να τη ρωτήσω κατευθείαν? Δεν νομίζω ότι θα μου απαντήσει. Αυτό άστο απάνω μου. Τι θα κάνεις? Θα την ψαρέψω. Και πίστεψέ με, αν υπάρχει τίποτα σε μένα θα το ομολογήσει. Έχε μου εμπιστοσύνη. Έλα βρε Γιολάντα. Αποδείξεις για την αφοσίωσή της, δεν θες? Θα τις έχει. Είμαστε μόνοι. Ναι, Γιολάντα. Εντελώς μόνοι. Ναι! Ορίστε. Τι είναι αυτό? Δεν σου είχα υποσχεθεί να ψαρέψω την Άννα? Ναι. Λοιπόν, το έκανα. Την πήρα τηλέφωνο και την ώρα που μιλούσαμε πάτησα το κουμπί του τηλεφωνητή μου και έγραψα τη συνομιλία. Μα αυτό είναι υποκλοπή. Για το γάμο της κόρης μου είμαι ικανή να γίνω και μαυρικής. Σου συμβαίνει τίποτα τελευταία, βρε κοριτσάκι μου? Όχι, μαμά. Τι να μου συμβεί? Ναι, αλλά δεν ακούγεται καλά η Άννα. Γιατί το έγραψε στο δικό μου τηλεφωνητή. Η Μπούλα ακούγεται από μακριά. Έχει πολλή δουλειά. Δεν ξέρω. Μήπως τρέχει τίποτα με το Γιάννη? Όχι, μαμά. Τι να τρέχει? Μήπως δεν είσαι ικανοποιημένη, μήπως τον βαρέθηκες? Τι λες, μαμά, τώρα? Το Γιάννη τον αγαπώ. Ο Γιάννης είναι ο πιο σημαντικός άνθρωπος στη ζωή μου. Καλά, κοριτσάκι μου, δεν επιμένω. Τώρα πρέπει να σε αφήσω, γιατί... Αυτό ήταν. Ησύχασες τώρα? Ναι, δεν λέω. Ευχάριστα ήταν αυτά που άκουσα, αλλά δεν τη ρώτησες τα βασικά. Πώς? Δεν άκουσες που είπε ότι είσαι ο πιο σημαντικός άνδρας της ζωής της? Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχει εραστεί. Γιατί δεν τη ρώτησες αν έχει? Δεν μπορούσα να ρωτήσω τέτοιο πράγμα. Της το έφερα απ' έξω. Όχι, έπρεπε να επιμείνεις περισσότερο. Έπρεπε να την πιέσεις περισσότερο. Μα δεν μπορούσα να την πιέσω, αφού είδες, δεν μου δίνει λαβές. Ναι, αλλά αυτή η κασέτα δεν αποδεικνύει τίποτα. Κατά τη γνώμη μου αποδεικνύει. Αλλά εάν εσένα δεν σε πείθει, θα κάνω άλλη μια προσπάθεια. Όχι τίποτα άλλο, για να σου φύγουν οι υποψίες, αγόρι μου. Εμπρός. Έλα, εγώ είμαι. Έλα, μαμά, τι γίνεται? Είμαι ανήσυχη, Μπούλα.
Γιατί, τι συνέβη? Μπούλα, θέλω να σου πω κάτι σοβαρό. Χτες το βράδυ πήγα σε καφετζού και ξέρεις τι μου βρήκε. Μαμά, πάλι τις ανοησίες άρχισες. Άκουσέ με, Μπούλα, πρώτα. Η καφετζού μου είπε ότι έχεις εραστεί, είναι αλήθεια? Αχ, δεν μπορώ, κυρία Γιολάντα, ξανά. Αφού θέλει κι άλλα αποδεικτικά στοιχεία ο Γιάννης. Ναι, αλλά άμα το μάθει η Άννα. Από πού θα το μάθει, καλέ? Σαν πως εγώ θα δώσω την κασέτα στον κακαουνάκι να την παίζει ο Σκάι. Μόνο ο Γιάννης θα την ακούσει. Αχ, δεν μπορώ, κυρία Γιολάντα, έχω αναστολές. Μωριά στο διάλογο με τις αναστολές σου. Εδώ κινδυνεύει ο γάμος της κόρης μου. Λέγε εκεί να τελειώνουμε. Πού είχαμε μείνει? Η καφετζού μου είπε ότι έχεις εραστεί. Πατάω. Λέγε. Είναι αλήθεια? Μα τι είναι αυτά που λέτε, κυρία Γιολάντα? Ποια κυρία Γιολάντα, μωρή? Τώρα κάνεις την μπούλα, μαμά θα με λες. Αχ, ναι, με συγχωρείτε, μπερδεύτηκα, Πάμε πάλι. Συγκεντρώσου στο ρόλο σου. Λέγε. Είναι αλήθεια? Μαμά, τι είναι αυτά που λες? Απάντησέ μου, Μπούλα. Θέλω να ακούσω από το στόμα σου την αλήθεια. Μαμά, αν είχα εραστεί πρώτη εσύ θα το μάθαινες. Δεν ξέρεις τη φιλαλήθειά μου. Μικρή όταν έτρωχα κρυφά γλυκό αμέσως δεν ερχόμουν και στο έλεγα. Όταν είχα σπάσει την τζαμαρία του γείτονα δεν έτρεξα να σου το αναφέρω. Το ξέρω πόσο φιλαλήθης είσαι, αλλά ο εραστής δεν είναι σαν το γλυκό του κουταλιού. Μαμά, σε παρακαλώ, κόφτη την κουβέντα. Έλα βρε κουτό, μίλησέ μου ελεύθερα. Γυναίκα είμαι κι εγώ, θα σε καταλάβω. Δεν έχεις λυπηστεί κανέναν. Τόσους ωραίους άντρες γνωρίζεις. Μαμά, για ποια με πέρασες, με προσβάλλεις με αυτά που λες. Κοίταξε να δεις, Χρυσό μου, μην το λες έτσι ξέρα. Βάλε λίγη αγανάκτηση. Πρόσεξε. Μαμά, για ποια με πέρασες? Με προσβάλλεις με αυτά που λες. Κατάλαβες, για να δείξεις ότι είσαι έξω από τα ρούχα σου. Α, μάλιστα, κατάλαβα. Για πάμε μια πρόβα πριν από την εγγραφή. Ένταση, πάθος και αγανάκτηση. Μαμά, για ποια με πέρασες, με προσβάλλεις με αυτά που λες. Πιο πολύ. Μαμά, για ποια με πέρασες, με προσβάλλεις με αυτά που λες. Όχι, βρε παιδάκι μου, το φωνάζεις. Να βάλεις πάθος και δραματικότητα. Πώς τα παίζουνε στη λάμψη. Α, κατάλαβα. Μαμά, για ποια με πέρασες, με προσβάλλεις με αυτά που λες. Άστο, χέστο αυτό το στυλ. Τες το όπως σου έρχεται από μόνη σου. Δεν σου επιτρέπω ούτε να το σκεφτείς κάτι τέτοιο για μένα. Εμένα που αγαπώ το Γιάννη με τόση αυταπάρνηση. Εδώ που αναφέρεσαι στο Γιάννη, να σπάσει η φωνή σου από συγκίνηση. Πρόσεξε, εμένα που αγαπάω το Γιάννη με τόση αυταπάρνηση. Αχ, τι ωραία που το κάνετε, κυρία Γιολάντα. Εγώ δεν ξέρω αν μπορώ να το κάνω τόσο δραματικά. Σκέψου κάτι κακό για να μπει στο συναίσθημα. Τι κακό σεισμό. Όχι, σκέψου κάτι πιο προσωπικό. Σκέψου τα πεθαμένα σου. Μα δεν έχω, όλοι οι δικοί μου ζουνε. Πες ότι πεθάνανε. Αχ, δεν μπορώ, είναι γρουσουζιά. Ωραία, τότε σκέψου κάτι άλλο. Σκέψου ότι πήρες άλλα 10 κιλά. Σκέψου ότι χώρισες με τον κόμενο. Αυτό μου φαίνεται πιο λυπητερό με τον κόμενο. Ναι, σκέψου ότι σε περάτησε. Σκέψου ότι είναι με άλλην. Και πώς είναι αυτή η άλλη. Ψηλή, ξαφιά, Σουηδέζα. Σε έχει εγκαταλείψει. Διασκεδάζει με την άλλη, την Μπριγκίτε. Έτσι τη λένε τη Σουηδέζα, Μπριγκίτε. Εσύ είσαι σαν την καλαμιά στον κάμπο και εκείνος διασκεδάζει μαζί της. Α, το πούστη. Μπράβο, μπράβο. Τώρα το πιάσες στο συνέστημα. Λοιπόν, κράτα το. Είσαι έτοιμη να συνεχίσουμε την εγγραφή. Πατάω. Δεν σου επιτρέπω ούτε να το σκεφτείς κάτι τέτοιο για μένα. Εμένα που αγαπάω το Γιάννη με τόση αυταπάρνηση που έχω αντέξει τόσα κέρατα που μου έχει φορέσει αγόγγιστα. Έλα, μη κλαις, κοριτσάκι μου. Θέλεις να ακούσεις κι άλλο? Όχι, δε. Όπως βλέπεις την πίεσα. Μέχρι που την έκανα να κλάψει το κοριτσάκι μου. Δεν ξέρω τι να σου πω. Μην πεις τίποτα. Μόνο, Γιάννη μου, να βγάλεις αυτές τις σίπουλες σκέψεις από το μυαλό σου. Στην καρδιά της Μπούλας υπάρχεις εσύ, μόνο εσύ. Αχ, ας μπορούσε να το καταλάβει από μόνος το Γιάννης. Εγώ είμαι ανίκανη να το ομολογήσω. Ομοιοπαθής. Αχ, μήπως να του
Του στέλναμε ανώνυμα γράμματα. Σωτηρόπουλε, η γυναίκα σου τα έχει με τον Αθανασιάδη. Και τι δηλαδή. Και να του το πούμε εμεί και να πιστέψουν ότι το μάθανε από τρίτους. Δεν συμφέρει. Και τι, έτσι θα συνεχίσουμε να συναντιόμαστε, σαν το κρυφό σχολείο. Μάλλον το κρυφό φίκι-φίκι. Αυτό θα με φέρει σε απόγνωση. Το φίκι-φίκι. Όχι βέβαια. Το κρυφό. Δεν ξέρω πού πατάω και πού βρίσκομαι. Εξού και κάνει και πολύ μεγάλες βλακίες. Τι βλακίες. Τι σε έπιασε σήμερα και ήρθες απροειδοποίητα. 5 λεπτά νωρίτερα να ερχόσουν, θα βρεις και στη Φούλη εδώ μέσα. Να, έφυγε ο Γιάννης και είχα ευκαιρία. Ναι, αφού το ξέρεις όμως ότι σήμερα είναι η μέρα της Φούλης, κάνε και εσύ ένα συνθηματικό τηλέφωνο πριν έρθεις. Καλά, δεν το ξανακάνω. Λοιπόν, πάω να κάνω ένα μπάνιο εγώ τώρα. Μόνη σου. Τι ήταν αυτό. Κουδούνι. Ποιος είναι τέτοια ώρα. Δεν ξέρω, ποιος κι αν είναι, δεν ανοίγω. Πέτρο! Αμάν. Πέτρο! Αμάν. Πετράκι, πού είσαι? Η Φούλη. Μα πώς μπήκε από την πόρτα. Έχει κλειδιά. Ναι. Πετράκι! Πετράκι, εδώ είσαι? Την κάναμε. Πετράκι! Πετράκι, εδώ είσαι? Την κάναμε. Πέτρο, μήπως είσαι στο μπάνιο? Πες ναι, θα μπει μέσα. Ναι, Φούλη μου, στο μπάνιο είμαι. Κάνεις μπάνιο? Ναι. Κάνω μπάνιο. Να μπω κι εγώ? Όχι, μην μπεις. Γιατί να μην μπω? Γιατί είμαι γυμνός και ντρέπομαι. Εμένα τρέπεσαι, βρε Πέτρο. Ναι, γιατί δεν φοράω ρούχα. Και τι, πρώτη φορά θα σε δω χωρίς ρούχα? Όχι βέβαια, αλλά δεν ξέρω γιατί ξαφνικά ντρέπομαι. Χριστέ μου, αυτή θα μπει, τι θα κάνουμε. Πέτρο, έτσι απότομα σε πιάσαν οι ντροπές. Ναι, έτσι απότομα. Κι εγώ εξεπλάγει, μην νομίζεις. Μα τι φοβάσαι, τι μπορώ να δω που δεν το έχω δει μέχρι τώρα? Μην το λες καθόλου, μην το λες αυτό. Πέτρο, δεν καταλαβαίνω τι γίνεται, τι είναι αυτά που λες? Ότι φτάνω λέω αγάπη μου, ότι φτάνω λέω. Πέτρο, είσαι καλά? Είμαι, δεν ξέρω. Α, Πέτρο, δεν μου τα λες καθόλου καλά. Θα μπω όσο και αν ντρέπεσαι. Γεια χαρά, πώς από εδώ. Αφού δεν είσαι γυμνός, τι μου έλεγες? Ήμουνα γυμνός, αλλά ντύθηκα για να μπεις. Ώρες, είσαι τόσο παράξενος. Άκου τώρα να με ντρέπετε. Είδες. Καλά, αφού με ντρέπεσαι θα πάω να σε περιμένω έξω. Ναι, αγάπη μου, πήγαινε και έρχομαι. Έφυγε. Α, Πέτρο, να σε ρωτήσω κάτι. Ναι, Μήπως βρήκες τα κλειδιά μου? τα κλειδιά σου εδώ. Όχι εδώ στο μπάνιο, μέσα εννοώ. Τα ξέχασες. Μπέρδεψα τα μπρελόκ, πήρα το δικό σου και άφησα το δικό μου εδώ. Ναι, καλά αγάπη μου, τώρα θα βγω έξω να ψάξουμε να τα βρούμε. Καλά, περιμένω, Ναι, αγάπη μου, περίμενε και έρχομαι. Θα σκάσω πια, ότι βατραχάνθρωπος στα λόκνα ήμουνα. Έχεις δίκιο αγάπη μου, αλλά τι να γίνει. Α, Πέτρο! Τι είναι πάλι Φούλη μου. Αν θες να συνεχίσεις το μπανάκι σου, μην ενοχλείς από μένα. Συνέχισε. Όχι αγάπη μου, δεν με ενοχλείς. Πες λοιπόν. Πιο καλά μ' αρέσει εδώ έξω από το νεράκι. Πώς θες να πω κι εγώ μαζί? Όχι, προς Θεού, όχι. Γιατί Πετράκι δεν ξέρεις το τραγούδι που λέει δυο-δυο στην πανιέρα, δυο-δυο? Μόνο ήταν μόνο δυο. Τι λες? Τίποτα, λέω ότι δεν χωράμε. Μα δεν είμαι τόσο χοντρή, ρε Πέτρο. Είμαι εγώ όμως χοντρός. Είμαι πολύ χοντρός, πιάνω τόπο για δύο. Καλά, εγώ την πρότασή μου πάντως την έκανα, εντάξει, θα σε περιμένω έξω. Ναι, αγάπη μου, αυτό είναι το καλύτερο. Πήγαινε εσύ και έρχομαι. Αγάπη μου, ζεις. Και μετά βίας. Περίμενε εδώ. Και μην το κουνήσεις καθόλου. Εγώ πάω έξω. Ωραίο το μπανάκι μου. Απόλαυση. Μοναδική απόλαυση. Συγγνώμη, βρε αγάπη μου, στην έκοψα στη μέση. Μα τι λες τώρα, αγάπη μου. Δεν φταίω όμως εγώ, φταίνε τα μπρελόκ μας που μου μοιάζουν. Μα πού τα ξέχασες τα κλειδιά. Ξέρω εγώ μέσα στην κρεβατοκάμαρα, πάνω στο κομμωδίνο μου φαίνεται. Πάω μια στιγμή να τα φέρω. Όχι. Γιατί? Γιατί θα πάω να στα φέρω εγώ. Κάτσε εκεί, αγαπούλα μου. Γιατί, Κάτσε στο αγάπη καναπέ. μου? Γιατί είναι άστρωτο το κρεβάτι. Γι' αυτό. Είναι μεγάλη ακαταστασία μέσα, μεγάλη. Έλα τώρα, θα κοιτάξω εγώ τώρα την ακαταστασία. Εδώ που τα λέμε ευθύνομαι κι εγώ λιγάκι. Και όχι μόνο εσύ. Λοιπόν, μην κουνηθείς εσύ. Πάω εγώ να στα φέρω. Πάω αμέσως. Πάω. Βουαλάκια τα κλειδάκια. Αχ, ωραία. Πού πας? Στο μπάνιο. Θα πας στο μπάνιο? Ναι, γιατί? Θα πας σε αυτό το μπάνιο? Γιατί έχεις κι άλλο μπάνιο? Όχι. Αλλά σε αυτό το μπάνιο δεν μπορείς να μπεις. Γιατί? Γιατί δεν πρέπει. Γιατί δεν πρέπει? Γιατί δεν κάνει.
Γιατί δεν κάνεις? Γιατί έτσι! Κάντε καλέ. Φούλη, πού πας! Φούλη, σου μιλάνε, πού πας! Πέτρο, τι έχεις πάθει απόψε? Έλα έξω, βρε παιδάκι μου, που σου λέω! Φούλη μου, μπάνιο δεν έχεις στο σπίτι σου? Έχω, αλλά πρέπει να πάω τώρα. Δεν αναβάλλεται. Αναβάλλεται, αλλά πρέπει να πάω στο μπάνιο τώρα, Πέτρο. Δεν μου λες, μήπως μου κρύβεις κάτι? Ακού καλή, τι λέει, τι να σου κρύβω, αγάπη μου, όχι να σου κρύβω τίποτα. Γιατί να μην πάω τώρα στο μπάνιο? Γιατί είμαι στο όριο. Ποιο όριο? Της παραφροσύνης. Θέλω να πω, είμαι στο όριο κατανάλωσης ύδατος. Αλλά τόσο πολύ. Μη σου πω ότι το έχω ξεπεράσει κιόλας. Πόσα κυβικά έχεις ξοδέψει? Πολλά, πάρα πολλά κυβικά. Δεν φαντάζεσαι πόσα. Δεν με παίρνει ούτε για ένα καζανάκι. Ούτε για ένα καζανάκι. Ούτε μια φορά ακόμα να τραβηχτεί θα είναι το καζανάκι που ξεχυλίζει το ποτήρι. Και τι θα κάνεις από εδώ και πέρα? Θα πηγαίνω για την ανάγκη μου στο γείτονα. Έλα, Χριστός και η Παναγία, καλά και πού το ξόδεψες τόσα κυβικά? Ξέρω κι εγώ, φαίνεται πίνω νερό. Ο κάρδας νερό πίνω. Ρε Πέτρο, αφού έχεις τόσο πρόβλημα, ήθελα να ξέρω γιατί τα έκανες αυτά τα αφρόλουτρα. Έλα μου, τι τα ήθελα κι εγώ τα φρόλτρα. Αυτά τα φρόλτρα θα μου το φάνε το κεφάλι. Πετράκι, Ναι. σαν να μην με πείθεις για όλα αυτά ότι τα κάνεις για το νερό. Τι θέλεις, ρε φούλη μου, και εσύ για να πιστείς να κατέβουμε κάτω στο πεζοδρόμιο να σου δείξω το μετρητή της ΕΙΔΑΠ? Όχι, αλλά δεν αξίζει να πληρώσεις ένα πρόστιμο στην ΕΙΔΑΠ για χάρη μου. Όχι, αξίζει. Τότε θα πάω. Όχι, δεν θα πας στο μπάνιο. Θα πάμε στην κρεβατοκάμαρα. Μα δεν μπορώ να κάνω στην κρεβατοκάμαρα αυτό που θα κάνω στο μπάνιο. Μα δεν θα κάνουμε αυτό. Θα κάνουμε κάτι πολύ καλύτερο. Τι θα κάνουμε? Σε παρακαλώ, πάμε στην κρεβατοκάμαρα. Πέτρο! Θέλω να πάω στην κρεβατοκάμαρα αυτή τη στιγμή, δεν κρατιέμαι. Χαλίτσε βότομα. Δεν είναι απότομα. Από την ώρα που ήρθες με ξανάψει, δεν το βλέπεις. Έχεις θολώσει το μάτι μου. Πάλι πριν μισή ώρα εδώ πέρα ήμουνα και. Θέλω πάλι. Σιγά, μωρέ, σιγά. Άστα σιγά, βρε Πέτρο. Εδώ πέρα έχω ανάψει. Ρε παιδί μου, να πω όλη να βρεις ευχαριστώ έτσι θα. Σε θέλω μπαγιάτικε. Έλα, πάμε στην κρεβατοκάμαρα. Σιγά, καλέ, μην με τραβάς. Τι να μην σε τραβάω εδώ πέρα, βιάζεται το πράγμα. Μα γιατί τα κάνεις αυτά τα πράγματα? Είναι δείγμα το όρεξεως. Έχω όρεξη. Είπα τόσο πολύ όρεξη. Περιορέξεως κολοκυθόπιτα. Πάμε στην κρεβατοκάμαρα, πάμε. Θα μου κάνεις σημάδι. Και τι είναι το σημάδι μπροστά σε αυτά που πρόκειται να γίνουνε? Το ένα να δεις θα γίνει. Το ένα να εμέιν θα γίνει. Πολλοί άντρες διαθέσεις, Και πού να δεις τι θα γίνει, πάμε μέσα. Πάμε Σιγά, μέσα. μωρέ, σιγά. Πάμε που σου λέω. Ορίστε, ήρθε. Τέλος το κρεβατάκι μας. Μάρε, Πέτρος, και τι φωτιά είσαι σήμερα πια. Για δεν θα πει τίποτα, φωτιά και λάβρα. Φωτιά και λάβρα. Όπαλάκια. Πέτρο, τώρα είμαι δική σου. Μισό λεπτό, αγάπη μου. Τι έγινε? Μισό λεπτό και έφτασα να σε κατακτήσω. Μα πού πας, αγάπη μου? Εδώ κοντά, αγάπη μου, μην ανησυχείς εσύ. Κάτσε εσύ εδώ και περίμενε. Περιμένω, μην αργήσεις. Χριστέ μου, νίκη στην πανιέρα σαν την κεραφροσύνη. Άννα! Μα πού διάολο είναι? Μα τι κάνεις ρε Πέτρο, φεύγεις? Όχι, αγάπη μου, πού να φύγω να πάω? Σε σένα έρχομαι. Χαζός είμαι να φύγω μακριά σου. Έλα κοντά μου. Ορίστε, να είμαι και κοντά σου. Έλα μου ντε. Πού να έρθω? Έλα κοντά μου. Ήρθα ρε φούλη. Έλα πιο κοντά. Γιατί? Πέτρο, έχεις χαζέψει τελείως. Εσύ δεν με έφερες αρωνάρο στην κρεβατοκάμαρα. Ναι, Γιατί με έφερες? γιατί μου είχε ανέβει ο ερωτικός πυρετός. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα όμως μου κατέβηκε. Σου κατέβηκε έτσι αφ' αυτού του. Δεν έχεις ακούσει ότι ό,τι ανεβαίνει κατεβαίνει? Και σου κατέβηκε τόσο απότομα. Συμβαίνει καμιά φορά. Και έχει κατέβει σε πολύ χαμηλά επίπεδα. Κάτω από το επίπεδο της θαλάσσης. Κρίμα. Αμάν! Τι είναι, αγάπη μου? Τίποτα. Τι έπαθες, Πέτρο μου? Μου ξανάρθε. Τι σου ξανάρθε? Φούλη μου! Έτσι απότομα σου ξανάρθε, Πέτρο μου. Ναι, έτσι είναι αυτό, πηγαίνω, έρχεται ανεξέλεγκτα. Ηρέμησε, Πετράκι μου. Ηρέμησε. Κουλ, χαλάρωσε. Σιγά σιγά θα γίνουν όλα στην ώρα τους. Τι ψάχνεις εκεί? Δεν είπες ότι δεν κρατιέσαι? Ναι, το είπα. Δεν κρατιέσαι, αλλά να παίρνουμε και καμιά προφύλαξη. Να παίρνουμε λες, Πέτρο, το κουτί είναι άδειο. Άδειο. Προηγουμένως που ήμουν εδώ είχε ένα. Πού είναι τώρα? Πού διάολο είναι, το έφαγα? Έλα μου, αυτό είναι κι εγώ. Πού είναι, το έφαγες? Το χρησιμοποίησα εγώ. Με πιάνει. Μόνος μου. Μόνος σου? Ναι, διασκέδαζα μόνος μου. Και πήρες προφύλαξη από τον εαυτό σου? Βέβαια, στις μέρες μας πρέπει να φυλάγεσαι και από τον εαυτό σου. Πολύ περίεργα μου τα λες. Πού τα βλέπεις τα περίεργα, βρεφούλη, έλα τώρα και μην ψάχνεις ψήλους στα άκυρα. Αγάπη μου! Θα με πνίξετε, Πέτρο, σιγά. Τι! Θα με πνίξεις, λέω, θα με σκάσεις. Ναι, αγάπη μου, έχεις δίκιο. Ήρεμα. Αγάπη μου. Πέτρο, τι κάνεις εκεί πέρα? Τι κάνω? Τι είναι αυτό το καλσόν? Το καλσόν σου. Εγώ το φοράω το καλσόν μου. Το δικό μου. Α,
τώρα φοράς και καλσόν. Ναι, βέβαια, τώρα το χειμώνα φοράω ένα καλσονάκι από μέσα για να μου κρατάει ζέστη. Α, μάλιστα. Ναι, γιατί περίεργο σου φαίνεται, οι εύζωνοι γιατί φοράνε. Εσύ είσαι εύζωνος? Όχι, αλλά κρυώνω. Πέτρο, ποιανής είναι το καλσόν? Πέτρο, ποιανής είναι το καλσόν, είπα. Δικό μου είναι, Φούλη. Τι είναι αυτό, από πού ακούστηκε? Από εδώ. Πέτρο, ποια είναι κάτω από το κρεβάτι? Εγώ είμαι, Φούλη.